Καταρχάς, να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ, εκ μέρους της Διοίκησης του Εργατικού Κέντρου. Καλέσαμε αυτή τη συνέντευξη τύπου, όπως τα είδατε και στο δελτίο τύπου, για τη συνέχιση των κινητοποιήσεων για την υγεία. Ένα θέμα που στο νησί μας ταλανίζει χρόνια. Στην Αθήνα, όπως και εσείς τα είδατε, έξω από το Υπουργείο στις 6 Εντεκάτου, εργατικά κέντρα, νομαρχιακά τμήματα ΔΕΔΗ, σωματεία και μαζικοί φορείς του Αιγαίου πραγματοποίησαν συγκέντρωση για την κατάσταση της υγείας στα νησιά μας. Είναι η πρώτη φορά που 178 σωματεία και φορείς σε όλο το Αιγαίο έχουν υπογράψει κοινό πλαίσιο για την υγεία. Αυτή τη δυναμική δεν πρέπει να την υποτιμήσουμε. Η κυβέρνηση θορυβήθηκε. Είδαμε ότι και χθες, προχθές, αν δεν κάνω λάθος, ήρθε ένα κλιμάκιο εδώ για να ελέγξει το οργανόγραμμα του νοσοκομείου. Έγινε λοιπόν κατανοητό πως οι νησιώτες όχι μόνο δεν συμφωνούμε με την πολιτική της, αλλά απαιτούμε δραστικές λύσεις, ώστε να ζούμε στα νησιά μας με ασφάλεια και όχι με τον διαρκή φόβο μην τυχόν μας συμβεί κάτι και καταλήξουμε στο νοσοκομείο αν υπάρχει ασθενοφόρο για να μας μεταφέρει. Ο αγώνας μας θα συνεχιστεί, είμαστε αποφασισμένοι. Οι απαντήσεις δεν μας ικανοποίησαν που μας έδωσαν στο Υπουργείο. Με τον ίδιο τον Υφυπουργό να αρνείται να κάνει οποιαδήποτε δέσμευση και να δώσει κάποια λύση, αλλά αντιθέτως έψεξε να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα. Είπε λοιπόν πως μέχρι το 2025 θα προσληφθούν 6.500 υγειονομικοί, τη στιγμή βέβαια που οι ελλείψεις είναι πάνω από 40.000. Δεν έδωσε καμία απάντηση στο γιατί υπάρχουν ιδιώτες μέσα στα δημόσια νοσοκομεία και επεκτείνεται όλο και περισσότερο ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών. Για τις ελλείψεις προσωπικού, όπως και για τον παθολόγο στην ΚΟ, απάντησε πως τα τελευταία χρόνια έγιναν προσλήψεις, εμείς καμία πρόσληψη δεν είδαμε, ειδικά μέσα στην πανδημία, αλλά παρέλειψε να αναφέρει βέβαια πόσοι συνταξιοδοτήθηκαν και πόσον έληξαν οι συμβάσεις τους, καταλήγοντας οι υγειονομικοί να είναι λιγότεροι από ό,τι ήταν πριν την πανδημία. Επίσης, οργή προκάλεσε το θράσος του να πει στους νησιώτες πως η πολιτεία αξιολογεί πού πρέπει να μπει ιατρικός εξοπλισμός και πόσος, ότι το κράτος έχει νόμους και σύνταγμα που πρέπει να τηρούνται και επομένως στην Ελλάδα δεν μπορούν να γίνουν προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, μια και δεν γίνονται ούτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενώ τόνισε ότι τη στιγμή που δεν υπάρχουν μια σειρά ειδικότητες στα μεγάλα αστικά κέντρα, και μάλιστα αναφέρθηκε σε αναισθησιολόγους και παθολόγους, δεν μπορεί να υπάρχουν ούτε στην επαρχία. Κοροϊδεύοντας τους εκατοντάδες ανέργους γιατρούς ειδικοτήτων που είτε εργάζονται στο δημόσιο, είτε έχουν φύγει για εξωτερικό, ομολογώντας ουσιαστικά πως οι ζωές των ανθρώπων κοστολογούνται ανάλογα με τα πόσα χρήματα θέλει να διαθέσει κάθε φορά το κράτος και αποδεικνύοντας ακόμη μια φορά πόσο ενάντια στη ζωή του λαού είναι η πολιτική και αυτής της κυβέρνησης όπως και των προηγούμενων. Σε όλα τα παραπάνω βέβαια συνεχίζεται με αμείωτο ρυθμό η αφέμεξη των οικογενειών μας που πληρώνουν διπλά και τριπλά για δαπάνες υγείας. Εισφορές υγείας στα ασφαλιστικά ταμεία για να χρηματοδοτούνται οι ιδιώτες και το εμπεριμοντοποιημένο κρατικό σύστημα υγείας. Πληρωμές στα ταμεία των απαγηματινών ιατρίων και στα γκισέ των απαρτικών της ιδιωτικής υγείας. Βέβαια, αν δείτε και τον κρατικό τελευταίο προϋπολογισμό, βλέπετε ότι η υπερχρηματοδότηση συνεχίζεται και το βάρος κυρίως πέφτει στους φορολογούμενους πολίτες. Στο νησί μας η κατάσταση στο νοσοκομείο της ΚΟ συνεχίζει την κατιούσα, ακόμα να έρθει μόνιμος παθολόγος. Η δικαιολογία των άγων προκυρεί έξω δικό του έργο των κυβερνήσεων που έχουν διαμορφώσει τέτοια παράδεκτη κατάσταση. Οι δικαιολογίες τοπικών παραγόντων εκτός και εντός νοσοκομείου ευθυγραμμίζονται πλήρως με την κυβερνητική πολιτική. Η ελλείψη γιατρών παρουσιάζεται ως παγκόσμιο πρόβλημα, χωρίς να αναφέρεται πουθενά ότι η δική του συμβολή στο brain drain, όπως μας το λένε, είναι δικό του δημιούργημα. Οι συνθήκες που επικρατούν στις δημόσιες δομές υγείας με έλλειψη τεχνολογικού εξοπλισμού είναι οι χαμηλοί μισθοί που κάνουν τους γιατρούς να μην έρχονται. Όποιος δεν βλέπει την ουσία του προβλήματος, που δεν είναι τίποτα παραπάνω από την πολιτική επιλογή όλα αυτά τα χρόνια της υποχρηματοδότησης της υγείας, την εκχώρηση ζεστού χρήματος μέσω της φορολογίας του λαού στον ιδιωτικό τομέα, ως στόχο και σκοπό, στρούθοκαμιλίζει στην καλύτερη των περιπτώσεων, αν δεν μιλούσαμε για ανθρώπινες ζωές που χάνονται, όπως και στο νησί μας, από την εφαρμογή αυτής της πολιτικής της ιδιωτικοποίησης δηλαδή της υγείας. Στάχτη επίσης τα μάτια προσπαθούν να ρίξουν στον κόσμο όσοι προσπαθούν να αντιδράσουν σε αυτή την κατάσταση, χωρίς να αναφέρουν τις αιτίες και ποιοι ευθύνονται για το σήμερα. Το κουβερτάκι άλλωστε της υγείας δεν ξυλώθηκε από τη μια μέρα στην άλλη. Υπάρχουν πολιτικές αποφάσεις όλα αυτά τα χρόνια και ξεκάθαρη κατεύθυνση για το πού θα πάει το πράγμα. Ελάχιστες λοιπόν παροχές υγείας και αν χρειαστεί το παραπάνω, βαθιά το χέρι στην τσέπη για να βρούμε την υγειά μας. Για εκεί τραβάει η δουλειά και αυτό φαίνεται μέρα με τη μέρα πιο ξεκάθαρα.
Επίσης, εδώ θέλουμε να τονίσουμε ότι όσο και καλή πρόθεση να υπάρχει από κάποιους συμπολίτες μας προς το νοσοκομείο, κυρίως τον εξοπλισμό, αυτό δεν λύνει το πρόβλημα που είναι η έλλειψη γιατρών, νοσηλευτικού, διοικητικού και λοιπού προσωπικού. Και απ' την άλλη, εμείς θα πούμε ότι δεν φτάνουν τα ευχαριστήρια μόνο για να αλλάξει κατάσταση, θέλει αγώνα και κόντρα στην πολιτική αυτή που έχει αφήσει ένα ολόκληρο νησί, το νησί του Ιπποκράτη, στο έλεος. Το τίποτα δεν γίνεται που ακούγεται κατά καιρούς, ή τι να κάνουμε, έτσι είναι τα πράγματα, και που πλασάρεται τόσο απλόχερα από κυβερνητικούς, τοπικούς και όχι μόνο παράγοντες, δεν πρέπει να περάσει τη συνείδηση του λαού μας. Ο λαός της Σκόνα μην πιστέψει τις υποσχέσεις περιφέρειας και δημοτικής αρχής ότι αυτοί μπορεί να βοηθήσουν. Γιατί πρώτον, κατά εμάς υπάρχει πια πείρα, πέρασαν πολλά χρόνια και δεν έχουν κάνει το παραμικρό για να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και δεύτερον, οι προτάσεις τους είναι ταυτόσιμες με αυτές των κυβερνήσεων. Δηλαδή, επιζητούν και αυτή την ιδιωτικοποίηση, ζητώντας αρμοδιότητες. Θα είδατε τις προτάσεις και της περιφέρειας που μιλάει για την πρωτοβάθμια φροντίδα, να περάσει τα χέρια, θα με συγχωρέσετε αν θα κάνω λάθος, στο Δήμο ή στην περιφέρεια, γιατί αυτό θα σημάνει για μας τους νησιώτες παραπάνω φορολόγηση, αν θέλουμε να βρούμε την υγειά μας. Θέλοντας στην ουσία να σπάσουν το καθολικό δημόσιο χαρακτήρα και επιβάλλοντας άλλο ένα χαράτσι, αυτό που είπα και πριν, στις πλάτες των δημοτών. Εμείς λοιπόν καλούμε τους νησιώτες και λέμε ότι δεν θα σκύψουμε το κεφάλι για να μην βρει στο ταβάνι των δημοσιονομικών αντοχών της οικονομίας. Άρα να βάλουμε εδώ ένα ερώτημα. Η οικονομία της χώρας αντέχει για να δίνει 7 δις σε αυτούς που δολοφονούν τους ασθενείς και γιατρούς στη Γάζα που βομβαρδίζουν νοσοκομεία και δεν αντέχει να χρηματοδοτήσει τα νοσοκομεία και να προσλάβει όλο το αναγκαίο μόνιμο προσωπικό για να λειτουργούν με σύγχρονους όρους? Νομίζω η απάντηση φαίνεται. Ο αγώνας θα συνεχιστεί. Εμείς λέμε ότι θα κάνουμε νέα κινητοποίηση την Τετάρτη 29 του Νοέμβρη στις 5 έξω από το νοσοκομείο, ώστε ακόμη περισσότερα σωματεία, φορείς, σύλλογοι να το μαζικοποιήσουν, να μην τους αφήσουμε στο χλωρό κλαρί. Μιας που δεν μας κρατάει τίποτα πίσω από τις κάμερες και για το πρακτικό του πράγματος να ξέρουν οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης και των κομμάτων με ποιους έχουν να κάνουν. Υπάρχουν επωνυμίες, υπάρχουν ονόματα, είμαστε γνωστοί στην κοινωνία, το εργατικό κέντρο. Δεν είναι η πρώτη φορά άλλωστε που κατεβαίνει για την κινητοποίηση της υγείας. Εμείς θα πούμε ότι σε αυτή τη συγκέντρωση θα πρέπει να υπάρχει περισσότερος κόσμος, να δείξουμε τη δύναμή μας. Άρα λοιπόν δεν παίζουμε με την υγεία μας. Καλούμε όλους τους κατοίκους του νησιού, εργαζόμενους, μαθητές, αυτοαπασχολούμενους. Άλλωστε είναι Τετάρτη, τα μαγαζιά που ξέρετε και εσείς, Τετάρτη είναι κλειστά. Είναι δηλαδή μια μέρα που θα ευνοήσει έναν κόσμο που θέλει να κατέβει. Να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, γιατί η υγεία αφορά όλο το λαό ανεξαιρέτως και όχι μόνο τους υγειονομικούς. Κανένας δεν έχει το δικαίωμα να παίζει με την υγεία του λαού. Συνεχίζουμε τον αγώνα. Να ξαναθυμίσουμε εδώ ότι λέμε για την Τετάρτη 29 του Νοέμβρη στις 5 έξω από το νοσοκομείο. Τέρμα πια στην κοροϊδία, να μην σοπάσουμε. Απαιτούμε λύσεις εδώ και τώρα. Μετά, αν θέλετε, με βασικά αιτήματα που είναι υγεία αποκλειστικά δημόσια και δωρεάν για όλους, με πλήρη στελέχωση όλων των δημόσιων δομών και του ΕΚΑΒ, σε προσωπικό και ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό, με γενναία κρατική χρηματοδότηση, μαζικές προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, μονιμοποίηση των συμβασιούχων, για να μην θρυνήσουμε άλλα θύματα και για να έχουμε και την υγεία που μας αξίζει. Ευχαριστώ πολύ. Κάνω και ένα ερώτημα. Βεβαίως. Μιας και... Πολλά, αν θέλετε. Με τιμά που είμαι ο μόνος που θα ρωτήσω σήμερα. Κυρία Λάμπρου, θα ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί όλοι είδαμε τα βίντεο και τη δική σας παρουσία στην Αθήνα, έξω από το Υπουργείο Υγείας, σε αυτή την πανεγιακή κινητοποίηση η οποία έγινε στην πρωτεύουσα. Νομίζω αναλύσατε επαρκώς και τις απαντήσεις του Υφυπουργού. Ωστόσο, εγώ θέλω να σας ρωτήσω ένα ερώτημα το οποίο νομίζω εξειδικεύεται στα νησιά μας. Κάποια νησιά τα οποία, ένα από αυτά είναι και η Κος, που παράγουν τουριστικά ρεκόρ κάθε χρόνο και οι αφήξεις πάνε το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Όλοι αυτοί οι τουρίστες που έρχονται όμως στο νησί μας, και επειδή εργάζεται και στον τουριστικό τομέα, αν γνώριζαν το επίπεδο στο οποίο βρίσκονται οι δομές υγείας στην ΚΟ, αν γνώριζαν το επίπεδο στο οποίο έχουν καταντήσει οι νησιώτες να περιθάλπτονται εδώ στα νησιά, νομίζω ότι δεν θα επέλεγαν ποτέ το νησί μας για να έρθουν εδώ να περάσουν τις διακοπές τους. Διότι αν διακινδυνεύσει η υγεία τους, δεν ξέρουν τι θα συμβεί, διότι θα έχουν τις ίδιες παροχές υγείας περίπου, αν εξαιρέσουμε έτσι τις ιδιωτικές κλινικές. Αν πάθουν κάτι σοβαρότερο όμως, θα πρέπει να νοσηλευτούν στο δικό μας νοσοκομείο. Και επειδή κάποια στιγμή αναφέρατε ότι ο ίδιος ο Υπουργός είπε ότι δεν υπάρχουν τα χρηματοδοτικά εργαλεία, μπορεί να μην υπάρχουν χρήματα για γιατρούς, υπάρχουν όμως χρήματα
για άλλες ανάγκες του κράτους, όπως υπάρχουν και για τις αεροδιακομιδές, που είδαμε ότι μπορεί να κοστίσει και 30 και 35.000 ευρώ ένα 130 για να έρθει να παραλάβει κάποιος ασθενής, ωστόσο δεν υπάρχουν χρήματα για γιατρούς. Το ερώτημα μου λοιπόν είναι το εξής. Έτσι όπως εσείς βλέπετε την κατάσταση, τι περιθώριο υπάρχει να ανατραπούν τα πράγματα, διότι βλέπουμε ότι οι πολιτικές αποφάσεις προς την αντίθετη κατεύθυνση οδηγούν, προς την ιδιωτικοποίηση της υγείας και όχι προς την ενίσχυση των κρατικών δομών υγείας. Και εσείς τι προτείνετε να κάνετε περισσότερο? Λοιπόν, εμείς περιθώρια θα πούμε ότι υπάρχουν ανεξάρτητα. Θα πω ένα εξής παράδειγμα. Υποθετικό να το πω, ότι θα ήταν διαφορετική δυναμική αν κάτω στο νοσοκομείο ή αν στο Υπουργείο ήμασταν μαζεμένοι 2 και 3 χιλιάδες και διαφορετικό αντίκτυπο έχει κάθε φορά αν είμαστε 300, 500 ή 200. Χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει ότι ακόμα και αυτή η κινητοποίηση με βάση τα δεδομένα και βάση αυτά που βιώνουμε όλοι μας. Δεν είναι σημαντικό. Νομίζω ότι ο κόσμος εδώ πλέον έχει αγανακτήσει. Αυτή την αγανάκτηση που έχει θα πρέπει να την κάνει οργανωμένη αντίδραση. Δεν πρέπει δηλαδή ο καθένας, κατά εμάς και την άποψη του εργατικού κέντρου και των σωματείων, να κάθεται στο σπίτι και να συγχθηρίζει. Υπάρχει ο δρόμος το να βγει και να διεκδικήσει. Και επίσης τα περιθώρια είναι ανάλογα με την δράση που θα έχει ο κόσμος από τα κάτω. Οι όποιες αλλαγές θετικές θα επέλθουν, θα έρθουν μέσα από αγώνα και μάλιστα μέσα από ένα συσπηρωμένο αγώνα. Από το εργατικό κέντρο, από το σωματείο του δημόσιου τομέα, από τα σωματεία των εργαζομένων του νοσοκομείου, από τους γιατρούς. Αυτό αν αρχίσει και εξελιχθεί και μαζικοποιηθεί, καταλαβαίνετε ότι και αλλιώς θα μας μετράνε. Εδώ να πω ότι βέβαια να συμπληρώσουν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι για να μην μονολογώ, επειδή έκανα και εγώ την εισηγητική έτσι, τοποθέτηση. Ξέρετε, μας μετράνε. Δεν είναι τυχαίο που πέρυσι, αν δεν θυμάμαι καλά, ένας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, σε μια κινητοποίηση που είχαμε για την υγεία, μιλούσε πέρυσι, μιλούσε στο Βήμα την ίδια ημέρα και τοποθετήθηκε ο ίδιος στη δική μας κινητοποίηση, του Εργατικού Κέντρου και των Σωματείων, όχι μόνο δική μας, ότι τι παραπονιέστε, τι κάνετε, αφού εκεί τέλος πάντων στην κινητοποίηση ήταν συγκεκριμένος αριθμός ατόμων. Δηλαδή τα μετράνε ακόμα και αυτό, μετράει στον αντίκτυπο που θα έχει μια κινητοποίηση. Βέβαια, εμείς δεν θα μείνουμε μόνο σε αυτό. Θα ασκήσουμε και θα συναποφασίσουμε και με τους υπόλοιπους. Εμείς λέμε σαν κλιμάκωση να είναι 29 του Νοέμβρη. Και εδώ, πώς το λένε, πεδίο δόξη λαμπρό, να κάτσουμε να συζητήσουμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε και τι άλλα μέτρα να πιέσουμε το να έρθει γιατρός. Είναι απαράδεκτο να έχουμε κοντεύουμε 2 χρόνια να μην υπάρχει παθολόγος στο νησί του Ιπποκράτη. Δεν μπορούμε να αποδεχτούμε άλλο αυτή την κατάσταση. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος συνάδελφος θέλει να προσθέσει κάτι άλλο σε αυτό. Ωραία, και ένα συμπληρωματικό ερώτημα που νομίζω και αυτό έχει την αξία του. Επειδή είστε στους αγώνες πολλά χρόνια και η αλήθεια είναι ότι αν ιδιωτελώς αγωνίζεστε, είτε παραχθεί κάποιο αποτέλεσμα από αυτόν τον αγώνα, είτε όχι, και νομίζω αυτή είναι και η σημαντικότητα της παρουσίας σας, θα ήθελα να πω το εξής, ότι επειδή καλώς ή κακώς οι κυβερνήσεις, αλλά και ο πρώτος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης και ο δεύτερος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης έχουν και τις δικές τους ευθύνες για αυτό που συμβαίνει σήμερα. Δεν είναι μόνο ευθύνη της κυβέρνησης ή του Υπουργείου Υγείας ή υποστελέχωση του νοσοκομείου. Μπορεί οι αρμοδιότητες να είναι εκεί, αλλά το να καλύπτει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ο πρώτος βαθμός και ο δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης τα λάθη της κεντρικής εξουσίας ή να μην τα αναδεικνύει στον βαθμό που μπορεί να τα αναδείξει, αφού ο Δήμαρχος και ο Περιφερειάρχης είναι επίσης αποδέκτες παραπώνων για αυτά τα οποία συμβαίνουν στις δομές υγείας των νησιών μας. Ποιο είναι το επίπεδο παρέμβασής σας και σε αυτούς τους βαθμούς της τοπικής αυτοδιοίκησης, διότι είδαμε την παρέμβαση στο Υπουργείο Υγείας, αλλά νομίζετε ότι θα υπήρχε ένα άλλο αποτέλεσμα αν πιέζατε και σε αυτές τις σε αυτούς τους φορείς εξουσίας, γιατί είναι φορείς εξουσίας, ναι, μιας και έχουν την διοίκηση είτε νησιών είτε ολόκληρων περιφερειών? Να απαντήσω στο πρώτο κομμάτι, γιατί αλήθεια οι ερωτήσεις σας είναι, όπως λένε, τρισδιάστατες, θα τις έλεγα, αναλυτικές και έτσι με περιεχόμενο. Θα μου επιτρέψει λοιπόν να απαντήσω στο πρώτο κομμάτι και να δώσω το λόγο, αν θέλει, στην Κική να απαντήσει στο δεύτερο. Καταρχήν, ο αγώνας μας είναι συλλογικός και έτσι πρέπει να βγαίνει προς τα έξω. Δηλαδή, σήμερα είμαι εγώ, αύριο θα είναι κάποιος άλλος συνάδελφος, πριν από μένα ήταν κάποιοι άλλοι συνάδελφοι. Αυτό, αν θέλετε, είναι το μαγικό και αυτό που λέμε ότι τίποτα δεν πάει χαμένο στη χαμένη μας ζωή και όλα αυτά που λέει και το τραγούδι.
είναι το συλλογικό και το μαζικό που θα φέρει την αλλαγή. Δηλαδή, ο καθένας από εδώ που βρίσκεται στο σωματείο, είτε είναι εργατικό κέντρο, είτε σωματείο ιδιωτικών υπαλλήλων, είτε εξωτερικών υπαλλήλων, αυτό που τον βγάζει μπροστά είναι οι ίδιοι εργαζόμενοι, η μαζικότητα, η ίδια η συλλογικότητα. Κανένας δεν βγαίνει μόνος του μπροστά για να λύσει το πρόβλημα και δεν γίνεται και βεβαίως να λυθεί. Αυτό είπα και πριν, ότι μαζικά και συλλογικά πρέπει να το λύσουμε. Τώρα, στο δεύτερο κομμάτι, αν και εισηγητικά είπα κάποια πράγματα και όντως και κάποιες ευθύνες που επιρρύπτουμε στις δημοτικές αρχές και στις περιφερειακές αρχές, νομίζω ότι και εκεί και σαν εκλεγμένη και σαν αντιπρόεδρος του εργατικού κέντρου και βέβαια εκλεγμένη μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο θα πει έτσι παραπάνω και καλύτερα πράγματα. Να μην φάμε όμως πολύ χρόνο, όχι. Αυτό που πρέπει να πούμε και σαν εργατικό κέντρο και την εμπειρία που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια, γιατί έχουμε και την σύνδεση και μπορούμε να παρακολουθούμε καλύτερα και τα πεπραγμένα και του Δήμου εδώ, της ΚΟ, αλλά και της Περιφέρειας, είναι ότι δυστυχώς το αρνητικό αποτέλεσμα και η κατάντια στον τομέα της υγείας σήμερα δείχνει και τη στάση και την τακτική που κράτησαν οι δημοτικές και περιφερειακές αρχές όλα τα χρόνια μέχρι και σήμερα. Και η στάση τους δεν άλλαξε καθόλου κιόλας και μπροστά στην επιλογή που έκανε και ο κόσμος στις πρόσφατες εκλογές και ούτε πρόκειται να αλλάξει. Έτσι όπως υπόθηκε και από την εισήγηση της Προέδρου, οι προτάσεις που βάζουν και τα δύο όργανα, και η πρωτοβάθμια και η δευτεροβάθμια της τοπικής διοίκησης, είναι ταυτόσιμες με αυτές που βεβαίως αυτό το διάστημα προτάσει η κυβέρνηση, δηλαδή την παραπέρα ιδιωτικοποίηση και εμπορευματοποίηση. Και αυτό μετριέται με πράξεις στην πορεία της ζωής. Και η πρόταση που κατατέθηκε από την Δημοτική Αρχή για την ανέγερση ενός νέου νοσοκομείου, που βεβαίως είναι αναγκαίο, που όμως, αν θέλετε, με έναν τρόπο θέλησε να κατευνάσει και να χειραγωγήσει και την διάθεση της κορύφωσης των αγώνων του κοακού λαού πάνω σε ένα πολύ κρίσιμο χρονικό διάστημα, αλλά και οι παρεμβάσεις που κάνει η Περιφερειακή Αρχή αμέσως μετά, μάλιστα, από ανακοινώσεις που κάνουν τα εργατικά κέντρα για κινητοποίησης, δείχνει την σταθερότητα της πολιτικής τους απόφασης, δηλαδή στην παραπέρα εμπορευματοποίηση, αλλά και πώς θέλουν να περπατήσουν στο αύριο. Και μάλιστα, επειδή αναφερθήκατε και προηγουμένως για τις αεροκομιδές, να σας πω ότι ίσως να το παρακολουθήσατε από το βήμα ενός συνεδρίου που γίνεται αυτές τις ημέρες. Ο Υπουργός Υγείας ανακοίνωσε ότι θα δημιουργηθούν 7 νέες βάσεις, και αυτή τη φορά χρησιμοποιώντας και αυτή τη λέξη, ίσως για να συνηθίσει και ο κόσμος σε ένα θετικό ίσως πρόσημο. Θα χρησιμοποιηθούν αυτές οι βάσεις για ελικόπτερα για να γίνονται αεροκομιδές από σημεία της χώρας. Δηλαδή, προτιμούν να πάνε σε μια τέτοια λύση που είναι τόσο κοστοβόρα, αντί να υιοθετήσουν τα αιτήματα του εργατικού κινήματος, των υγειονομικών και των εργαζομένων, για μόνιμες προσλήψεις. Άρα, επειδή στην πράξη φαίνεται ότι τελικά μόνο ο λαός μπορεί να σώσει τον λαό, γι' αυτό, επειδή κακά τα ψέματα μετριόμαστε κάθε φορά, γι' αυτό και το εργατικό κέντρο συνεχίζει αυτό που χρόνια κάνει, να βάζει πολύ ψηλά τα ζητήματα της υγείας και της προστασίας της υγείας των εργαζομένων και του λαού, και πηγαίνουμε για την κινητοποίηση την επόμενη εβδομάδα, την Τετάρτη, στις 5 η ώρα, έξω από το νοσοκομείο, όπου πρέπει να γίνει πραγματικά παραστρίδα. Όλοι δηλαδή να βρεθούν εκεί, στον χώρο απ' έξω. Και ένα πάρα πολύ σύντομο ερώτημα, τελευταίο. Γιατί, όπως είπατε, δεν υπάρχει δικαιολογία τώρα. Οι τουριστικές επιχειρήσεις έχουν κλείσει, η τουριστική σεζόν έχει ολοκληρωθεί, τα ξενοδοχεία έχουν κλείσει. Νομίζω ότι δεν υπάρχει δικαιολογία αν ο κόσμος δεν κατέβει κάτω να στηρίξει αυτή την κινητοποίηση. Τα μαγαζιά είναι κλειστά, όπως πολύ σωστά είπε η κυρία Λάμπρου. Ωστόσο, τι πιστεύετε ότι συμβαίνει, και δεν υπάρχουν αυτές οι μαζικές κινητοποίησεις, δεν υπάρχει αυτή η μαζικότητα στις συγκεντρώσεις, ακόμα και αν δεν γίνει από το εργατικό κέντρο και γίνει από κάποιον άλλο φορέα. Πάλι βλέπουμε ότι δεν είναι θέμα ποιος κάνει την κινητοποίηση, αλλά είναι θέμα η ίδια η κινητοποίηση. Γιατί ο κόσμος εξακολουθεί να μην κατεβαίνει μαζικά κάτω να διεκδικήσει το δίκιο του? Να πούμε ότι έχει μεγάλη σημασία όταν οργανώνεται
προετοιμάζεται μια κινητοποίηση, τα συνθήματα και το πλαίσιο που θα έχει αυτή η κινητοποίηση, πραγματικά για να δραστηριοποιήσει και να κινητοποιήσει ουσιαστικά, να δραστηριοποιήσει, για να μην χρησιμοποιώ την ίδια λέξη, να δραστηριοποιήσει περισσότερο κόσμο. Είναι πολλοί οι παράγοντες που μπορεί να επιδράσουν και να κρατήσουν έναν κόσμο πίσω. Ίσως μέσα στη σεζόν είναι οι συνθήκες δουλειάς. Ίσως μέσα στον χειμώνα να είναι κάποιοι άλλες ή άλλα ιδεολογήματα που μπορεί να μπουν από κυρίαρχους μηχανισμούς στο τίποτα δεν γίνεται. Ένα ιδεολόγημα που εδώ τα τελευταία χρόνια έχει γίνει καραμέλα. Μην πας μωρέ, δεν θα βγει και τα κάτι. Και κοιτάξτε, αυτό κιόλας επαναλήφθηκε πολύ προκλητικά, αν θέλετε, και από τον ίδιο τον εκπρόσωπο τύπου του νοσοκομείου, που παραμονές της πανηγυριακής κινητοποίησης έδωσε συνέντευξη και είπε ότι έχουν πια τελειώσει τα περιθώρια, ότι μέχρι εδώ ήταν ό,τι είναι να γίνει, δεν πρόκειται να δώσει κάτι άλλο η κυβέρνηση, γιατί ο του θαύματος υπάρχει έλλειψη γιατρών σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, και κάτι τέτοιο μάλιστα το είπε και ο ίδιος ο Υπουργός Υγείας. Δηλαδή, εδώ μας παρουσιάζουν το ψάρι κρέας ή το αντίθετο. Για να μην κινητοποιηθεί και να όντως να εμποδιστεί το παράδειγμα της διεκδίκησης και της νικηφόρας τελικά έκβασης ενός αγώνα μέσα από τη μαζικοποίησή του. Αυτό λοιπόν εμείς θέλουμε να σπάσουμε, αυτή την δυσκολία και αυτό το ερωτηματικό ή το προβληματισμό και να πούμε ότι να πιστεί περισσότερος κόσμος, να ακουστεί σε περισσότερους το μήνυμα και να συμβάλλουν έτσι ώστε σε αυτή την απόφαση που έχει πάρει το εργατικό κέντρο και άλλοι φορείς σε 178 αυτή τη στιγμή σε όλο το Αιγαίο, μπορεί να γίνουν περισσότεροι, θα γίνουν περισσότεροι και αυτό είναι ένα πολύ θετικό, αν θέλετε, παράδειγμα που πρέπει να σας απαντήσει και στο ερώτημα τι γίνεται και γιατί δεν κατεβαίνει ο κόσμος. 178 φορείς σε όλο το Αιγαίο συντονίστηκαν για ένα ζήτημα που καίει όλους.